Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστροφή μας με το πρώτο διαφημιστικό μας διάλειμμα. Συνεχίζουμε με διαφορετική καλεσμένη. Όπως σας είπαμε και στην έναρξη της εκπομπής, είναι η κυρία Κατερίνα Αμανατιάδου, δασκάλα ειδικής αγωγής. Αρκετά χρόνια ασχολείται με την ειδική αγωγή για όλα αυτά τα άτομα. Σίγουρα έχει πάρα πολλά να μας πει. Να την καλωσορίσουμε όμως πρώτα και να την ευχαριστήσουμε που και εκείνη ανταποκρίθηκε στην πρόσκληση και είναι σήμερα εδώ. Ναι, γεια σας. Πόσο εύκολο είναι να δουλεύει κανείς με αυτά τα άτομα? Φαντάζομαι πρώτα απ' όλα δεν πρέπει να το βλέπει σαν δουλειά. Αρχικά, για το θέμα της δουλειάς χρειάζονται δύο παράγοντες, οι οποίοι είναι εξίσου σημαντικοί. Το πρώτο είναι αυτό που λένε όλοι, ευαισθητοποίηση. Δηλαδή, να θέλεις και να αγαπάς αυτό που κάνεις, αλλά αυτό που συμπληρώνει σωστά την ευαισθητοποίηση είναι να υπάρχει γνώση. Πολύ σημαντικό, γιατί η ευαισθητοποίηση από μόνη της μπορεί να στηρίζεται σε στερεότυπα που να μην οδηγούν σε σωστές πρακτικές. Οπότε ο συνδυασμός αυτών των δύο νομίζω ότι δίνει έτσι μια καλή πορεία στα πράγματα. Φανταζόμαι ότι και οι γονείς καλό θα είναι να ενημερώνονται, να συμβουλεύονται εσάς που γνωρίζετε 2-3 πράγματα παραπάνω και από εκεί και πέρα και εκείνοι, είτε σε διάφορα βιβλία ή οπουδήποτε αλλού μπορούν να βρουν πηγές, να γνωρίζουν και εκείνοι πώς ακριβώς και τι πρέπει να κάνουν. Ναι, αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Προσωπικά, από τη δική μου την εμπειρία, πιστεύω ότι η συνεργασία του εκπαιδευτικού με τον γονέα και οποιοδήποτε άλλου ειδικού είναι αυτό που δίνει ποιότητα στην παρέμβαση που γίνεται στο παιδί. Δηλαδή, ο γονιός και ο ειδικός ή ο εκπαιδευτικός, όταν συνεργάζονται, τότε μπορούμε να μιλάμε για κάτι που έχει νόημα για το παιδί. Ναι. Οπότε και εκεί δίνουμε μεγάλη βάση να χτίσουμε μια σωστή σχέση για το καλό και πάλι του παιδιού. Τα είπαμε προηγουμένως και με την Ξένια. Θα πάμε και στο κομμάτι του εθελοντισμού για να το υπενθυμίσουμε κι εμείς ακόμη μια φορά. Στο τέλος όμως, έτσι, για να μείνει και στον κόσμο, θέλω και εσύ από τη δική σου την πλευρά να μας πεις τι ακριβώς είναι ο αυτισμός. Είπαμε εμείς κάποια πραγματάκια, σαν ειδική πλέον να μας πεις κάποια περισσότερα πράγματα. Ναι, το θέμα τι είναι ο αυτισμός, πρώτον να πω ότι είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Οι άνθρωποι πάντως που θέλουν να ενημερωθούν περισσότερο, υπάρχει πλέον πάρα πολύ γνώση και μέσα από το ίντερνετ και γενικά υπάρχει και ο σύλλογος που μπορεί να δώσει πολλές πληροφορίες. Δηλαδή στη τοπική κοινωνία είναι πολύ σημαντικό που υπάρχει ένας οργανωμένος σύλλογος για το θέμα αυτό. Αρκεί να στηρίζεται, να το σημειώσουμε. Αρκεί να στηρίζεται, ναι. Τι είναι ο αυτισμός? Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό πριν μιλήσουμε για τον εθελοντισμό, γιατί ο σκοπός της εκπομπής είναι ο εθελοντισμός. Λίγο να ενημερωθεί ο κόσμος, δηλαδή πιθανόν τα άτομα που θέλουν να δηλώσουν συμμετοχή σαν εθελοντές να γνωρίζουν. Ο αυτισμός είναι μια διαταραχή της ανάπτυξης γενικά, δηλαδή όταν λέμε διαταραχή της ανάπτυξης εννοούμε ότι επηρεάζει το άτομο καθ' όλη τη διάρκεια της ανάπτυξής του. Και πιο συγκεκριμένα ότι η ανάπτυξη δεν ακολουθεί τη τυπική ροή που ακολουθεί στα υπόλοιπα παιδιά και αργότερα στους ενήλικες. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορεί να δούμε ένα παιδί στην ηλικία των 4 χρόνων να έχει κάποιο λεξιλόγιο με το επίπεδο της ηλικίας του ή ακόμα και πιο ανεπτυγμένο. Αλλά να μην μπορεί να το χρησιμοποιεί λειτουργικά ή να μην μπορεί να εκφράσει τις ανάγκες του. Ή, για παράδειγμα, το παιδί να μπορεί σωματικά να κινείται, αλλά να μην μπορεί, ας πούμε, στο παιχνίδι να εκφραστεί όπως τα υπόλοιπα παιδιά της ηλικίας του, να μην μπορεί να πάρει πρωτοβουλία, να μην μπορεί να αναπτύξει το τυπικό παιχνίδι που αναπτύσσουν τα παιδιά στην ηλικία των 3 χρόνων, όπως είναι το συμβολικό παιχνίδι. Δηλαδή, παίρνω ένα παιχνιδάκι και κάνω ότι μιλάω στο τηλέφωνο. Όλα αυτά φαίνονται σαν λεπτομέρειες, αλλά στη διαδικασία της ανάπτυξης έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία σε πρακτικό επίπεδο. Οι λεπτομέρειες, και εδώ ένα σημαντικό κομμάτι, πόσο προσεκτικοί θα πρέπει να είναι και οι γονείς στο μεγάλωμα του παιδιού. Πόση σημασία θα πρέπει να δίνουν σε αυτές τις λεπτομέρειες για να τις παρατηρήσουν και να διαπιστώσουν ότι κάτι τρέχει. Βέβαια, αυτό που είναι πολύ σημαντικό και το είπε πριν η Ξένια, είπε κάποια χαρακτηριστικά που ίσως μπορεί να χτυπήσουν το καμπανάκι στους γονείς, έτσι ώστε να ανατρέξουν σε κάποιον αναπτυξιολόγο ή εξειδικευμένο παιδίατρο για να εντοπίσουν ή πιθανώς να γίνει κάποια διάγνωση. Γενικά, ο αυτισμός, επειδή είναι
μια πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση. Έχει βρεθεί ότι επηρεάζει 3 τομείς της ανάπτυξης. Είναι η κοινωνικότητα, η επικοινωνία και η φαντασία. Θα προσπαθήσω σύντομα λίγο να εξηγήσω τι σημαίνει ότι επηρεάζει την κοινωνικότητα του ατόμου. Γενικότερα, όταν λέμε δυσκολίες στην κοινωνική αλληλεπίδραση, εννοούμε ότι υπάρχει μια δυσκολία στο άτομο να δημιουργήσει σχέσεις με τους άλλους. Στη μικρή ηλικία βλέπουμε συνήθως το παιδί να είναι μόνο του, μπορεί και σε μεγαλύτερη ηλικία να μην μπορεί να κάνει, εξαρτάται από την εκπαίδευση που θα έχει δεχτεί. Επίσης, βλέπουμε στα παιδιά ότι αυθόρμητα δεν μπαίνουν στο παιχνίδι, γιατί το να συμμετέχει ένα παιδί σε παιχνίδι σημαίνει ότι κατανοεί πρώτα τους κοινωνικούς κανόνες για να μπει στο παιχνίδι. Ότι ένας κοινωνικός κανόνας, για παράδειγμα, είναι ότι πάω και ρωτάω τους φίλους μου, θέλεις να παίξουμε, δεν μπορώ να μπω κατευθείαν στο παιχνίδι και να τους το αρπάξω. Τότε τα άλλα παιδιά θα το ερμηνεύσουν ότι θέλω να τους χαλάσω στο παιχνίδι. Βασικοί κοινωνικοί κανόνες που τα υπόλοιπα παιδιά τους κατακτούν αυθόρμητα. Και κάτι πολύ σημαντικό για την κοινωνική αλληλεπίδραση είναι το αυτονόητο. Για παράδειγμα, τώρα εμείς που μιλάμε, βλέπω ότι με κοιτάς στα μάτια και ξέρω ότι έχεις κάποιο ενδιαφέρον για αυτό που λέω. Οπότε ξέρω ότι αυτό που λέω στο συνομιλητή μου έχει σημασία και συνεχίζω να μιλάω. Ή αν σου λέω κάτι που σε κάνει να είσαι χαρούμενη, θα πάρω θάρρος να σου μιλήσω ακόμα περισσότερο. Τα άτομα με αυτισμό έχουν μια δυσκολία να κατανοήσουν την πρόθεση του άλλου, δηλαδή να κατανοήσουν τα συναισθήματα, τις σκέψεις, τις αντιλήψεις του άλλου σε σχέση με την κοινωνική περίσταση. Οπότε έχουν μια δισκαμψία στο να προσαρμοστούν στη συζήτηση ή σε μια περίσταση πώς πρέπει να λειτουργήσουν. Δεν ξέρω αν αυτά που λέω είναι πολύ θεωρητικά ή συγκεκριμένα. Όχι, είναι απολύτως κατανοητά. Ναι, και γι' αυτό έχει αναπτυχθεί η θεωρία του νου, η οποία μιλάει γι' αυτό για την ικανότητα κατανόησης, δηλαδή το να μπορώ να μαντεύω τα συναισθήματα ή τις προθέσεις των άλλων. Αυτό είναι ένα βασικό κριτήριο που μας βοηθάει να έχουμε κοινωνική αλληλεπίδραση. Αυτή είναι μία πτυχή από το τρίπτυχο των διαταραχών. Η άλλη είναι η επικοινωνία. Γενικά είναι πάρα πολύ γνωστό ότι τα άτομα με αυτισμό έχουν δυσκολίες στην επικοινωνία. Όταν λέμε επικοινωνία δεν εννοούμε απλά ένας άνθρωπος να μπορεί να μιλάει. Γενικά αυτό είναι κάτι παρεξηγημένο, δηλαδή ειδικά στα παιδιά με αυτισμό που έχουν υψηλή λειτουργικότητα, πολλές φορές λέμε αυτό το παιδί μιλάει, γιατί δεν επικοινωνεί. Όταν λέμε επικοινωνία όμως εννοούμε ότι υπάρχει ο πομπός και ο δέκτης, δηλαδή δεν αρκεί το παιδί να έχει κάποιο λεξιλόγιο και να μας εκφράζει ότι